Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ο Κάρολος Ντίκενς, ο Βρετανός συγγραφέας, ο οποίος έζησε από το 1812 έως το 1870, γράφει: «Υπάρχει η σοφία που έχει η καρδιά». Για τα δρόμενα της καρδιάς θα μιλήσουμε σήμερα. Με ιδιαίτερη τιμή υποδεχόμαστε στη φιλόξενη συχνότητα του ΑΡΤ τον κύριο Αντώνη Χαλαπά. Είναι διδάκτορας της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών, αλλά είναι και επιστημονικός συνεργάτης του Ιατρικού Κέντρου Αθηνών και μέλος της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας FESE. Ο αγχωτικός τρόπος ζωής, η κακή διατροφή, το κάπνισμα αλλά και πολλοί άλλοι λόγοι στη σημερινή εποχή αποτελούν τους προδιαθετικούς παράγοντες εκδήλωσης στεφανιαίας νόσου. Τα καρδιαγγειακά νοσήματα είναι στο επίκεντρο της επιστήμης, αφού δυστυχώς απειλούν 9 στους 10 μεσήλικες. Η καρδιά μας αποτελεί το κεντρικό όργανο της κυκλοφορίας του σώματός μας. Όταν η καρδιά νοσεί, η φαρμακευτική αγωγή είναι μονόδρομος και η δουλειά του καρδιολόγου εντατική. Ο Δόκτωρ Αντώνης Χαλαπάς είναι πιστοποιημένος επεμβατικός καρδιολόγος, μέλος της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας και επιστημονικός συνεργάτης στον Όμιλο Ιατρικού Αθηνών. Αποφοίτησε από την Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων. Με περισσότερη από 10 χρόνια εμπειρία στο πεδίο των δομικών καρδιακών διαταραχών, εργάστηκε ως επιμελητής σε καρδιολογική κλινική και σε αιμοδυναμικό εργαστήριο ακαδημαϊκού κέντρου του Πανεπιστημίου του Μάινς στη Γερμανία. Διετέλεσε επιμελητής και αναπληρωτής διευθυντής του τμήματος διαδερμικών βαλβίδων σε ιδιωτική κλινική. Είναι μέλος της ομάδας βαλβιδοπαθειών της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής Εταιρείας και έχει εμπειρία στις διακαθετηριακές επεμβάσεις. Έχει πλούσιο επιστημονικό και συγγραφικό έργο και είναι διδάκτορ της Ιατρικής Σχολής του Πανεπιστημίου Αθηνών. Έχει διατελέσει μεταδιδακτορικός καρδιολογικός συνεργάτης του Πανεπιστημίου Έμορι της Ατλάντα των Ηνωμένων Πολιτειών. Ένα πλούσιο βιογραφικό από το οποίο δεν θα μπορούσαν να λείπουν τα συνέδρια. Ο Αντώνης Χαλαπάς είναι επιστημονικό μέλος διεθνών συνεδρίων επεμβατικής καρδιολογίας και έχει πολυάριθμες διεθνείς δημοσιεύσεις. Είναι ο υπεύθυνος του πρώτου workshop επιστημονικής καρδιολογίας που πραγματοποιήθηκε στην Ελλάδα για φοιτητές ιατρικής και ειδικευόμενους καρδιολόγους. Ας τον υποδεχτούμε. Κύριε καθηγητά, σας καλωσορίζω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αποδοχή της πρόσκλησης. Έβαλα προς τιμήν σας και ένα μπλουζάκι με σχήματα καρδιάς. Πέστε μου, ισχύει, είναι κάπως έτσι το σχήμα της καρδιάς ιατρικά? Θα μπορούσε κανείς να το πει αυτό. Καταρχήν να ευχαριστήσω εγώ για την τιμή. Είναι δικιά μου η χαρά και ευχαριστώ εσάς και το κανάλι για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Θα μπορούσε κανείς λοιπόν να το πει αυτό. Ναι, η καρδιά έχει σχήμα πυραμίδας. Έχει βάση και κορυφή. Κύριε Αντώνη Χαλαπά, κύριε καθηγητά, εξειδικεύεστε στο πιο ζωτικό όργανο, θα έλεγα, του σώματος, ενός ανθρωπίνου σώματος, και με τεράστια επιτεύγματα της επιστήμης. Όμως, παρόλα αυτά, οι καρδιοπάθειες, δυστυχώς, και η θνησιμότητα στα θέματα στα δρόμενα της καρδιάς είναι σήμερα στο νούμερο 1. Πού οφείλεται αυτό και ειδικά στους ανθρώπους του δυτικού κόσμου, κύριε Χαλαπά? Είναι πολύ σωστή η παρατήρηση. Δυστυχώς ο τρόπος ζωής. Το γεγονός ότι ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού δεν ασκείται. Το γεγονός ότι μετά τα 60-65 ένας στους 3 πάσχει από σαχαρόδι διαβήτη. Και μάλιστα το 30 περίπου με 40% αυτών δεν γνωρίζει την παρουσία του μέχρι σχεδόν να περάσουν μια πενταετία. Ένα μεγάλο ποσοστό, 25% πάσχει από αρτηριακή υπέρταση. Και σύμφωνα με πρόσφατα στοιχεία του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας, ένα ποσοστό 30 με 40% δεν είναι σωστά αριθμισμένη η πίεσή του. Το γεγονός ότι έχει αυξηθεί το σωματικό βάρος. Και τέλος, το κάπνισμα. Όλοι αυτοί οι λόγοι μαζί ευθύνονται σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό για το γεγονός ότι τα καρδιαγγειακά νοσήματα συνιστούν την πρώτη αιτία θανάτου στις χώρες του δυτικού κόσμου. Εάν, κύριε καθηγητά, σταματήσει κανείς εγκαίρος το κάπνισμα, μπορεί να σωθεί? Ναι, σαφώς. Υπάρχουν δεδομένα και στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι μετά το πέρας 5 έως 10 ετών από την διακοπή του τσιγάρου, κανείς βρίσκεται σε κατάσταση σαν να μην είχε καπνίσει ποτέ. Αυτό σε ό,τι αφορά φυσικά το καρδιαγγειακό σύστημα. Ως προς την άσκηση, όπως αναφερθήκατε, υπάρχουν όρια στην άσκηση? Το λέω τώρα κατηδίαν αυτό, ερώτηση προσωπικού ενδιαφέροντος, κύριε καθηγητά. Διότι πολλή γυμναστική πρέπει να την περιορίσουμε μετά από κάποια ηλικία. Πώς είναι? Ο καθένας έχει μια φυσική κατάσταση, ένα λειτουργικό στάτους, όπως λέμε. Καλό λοιπόν είναι να υπάρχει άσκηση στην καθημερινότητά μας, μισή ώρα την ημέρα, αερόβια κυρίως, τρέξιμο, κολύμπι,
ποδηλασία, με πάντρεμα ασκήσεων αντίστασης, τα οποία όταν παντρεύονται αυτά μαζί για ένα διάστημα μισής ώρας, 3 με 4 φορές εβδομαδιαίως, έχουν ωφέλη τα οποία είναι ευεργετικά για το καρδιαγγειακό σύστημα, για το μεταβολικό προφίλ του κόσμου, λειτουργεί ως πολυχάπη. Όρια του καθενός είναι ξεχωριστά. Καλό είναι ωστόσο να μην ξεπερνάμε το 70 με 80% των αντοχών μας. Μην πηγαίνουμε τον εαυτό μας στο τέρμα, ας πούμε, στα άκρα. Γιατρέ μου, πώς μπορεί κανείς να ελέγξει αυτό που λέτε διατροφή και αν... Ξέρετε, οι Έλληνες έχουν και λίγη τάση να πιούμε και ένα ποτηράκι παραπάνω. Υπάρχει όριο, κατά τον Ιπποκράτη λέει, το κρασί με μέτρο κάνει καλό. Νομίζω μου λέγατε ότι... μέτρον άριστον. Ναι, βεβαίως. Είναι γεγονός αυτό. Ναι. Δυστυχώς έχουμε πρόσφατες μεταναλύσεις δημοσιευμένες σε πολύ έγκριτα περιοδικά, όπως είναι το Lancet, υψηλού impact περιοδικό, το οποίο έδειξε πρόσφατα δημοσιευμένο ότι το αλκοόλ, έστω και σε μικρή ποσότητα, είναι βλαβερό για το καρδιαγγειακό σύστημα. Ως εκ τούτου, τα προηγούμενα δεδομένα που στηριζόντουσαν κατά βάση σε μικρές μελέτες παρατήρησης, δεν πρέπει να τις λαμβάνουμε πλέον υπόψη. Η σύσταση από τους καρδιολόγους είναι να μην πίνουμε, όπως και να μην καπνίζουμε, αλλά το μέτρο κανείς μπορεί να το εντάξει στη ζωή του. Πιστεύω ότι το να πιει κανείς ένα ποτήρι κρασί που του δημιουργεί μια ευεξία και μια χαλάρωση, ίσως να είναι ευεργετικό από το να μην πιει και καθόλου. Αλλά σε κάθε περίπτωση το μήνυμα είναι ότι στους ασθενείς που έχουν καρδιαγγειακά προβλήματα, καλό είναι να μην πίνουν. Εν μέσω χαλεπών καιρών και εν μέσω οικονομικών δυσκολιών που θα τα αντιμετωπίζετε, γιατρέ μου, αυτά με τους ασθενείς σας, πόσο επηρεάζει το άγχος, η κακή οικογενειακή ζωή, τα διαζύγια και τα διάφορα αυτά προβλήματα έναν άνθρωπο να πάθει καρδιά. Και έχω και ένα δεύτερο σκέλος στο ερώτημά μου, εάν μπορεί όταν τα ξεπεράσει αυτά τα προβλήματα να υπάρξει κάποια αυτοίαση. Έχετε θέσει πολλά στοιχεία μαζί, να το πάρουμε ένα προς ένα. Δυστυχώς βιώνουμε όλοι μας τα τελευταία 5 με 10 χρόνια μια έντονα στρεσογόνο εποχή, η οποία δεν βλέπουμε να έχει και κάποιο πέρας. Το στρες είναι επιβαρυντικό για το καρδιαγγειακό σύστημα. Τα υψηλά επίπεδα των κατεχολαμινών, των ορμονών του στρες, επηρεάζουν τη λειτουργία των αγκίων και της καρδιάς, πυροδοτούν αριθμιολογικά φαινόμενα όπως είναι η κολπική μαρμαριγή, που ευθύνεται για ένα μεγάλο ποσοστό αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων. Μπορεί να πυροδοτήσουν συμπτωματολογία και εικόνα εμφράγματος του μυοκαρδίου και δυστυχώς βλέπουμε στην κάθε μέρα κλινική πράξη τελευταία γυναίκες, το οποίο δεν το βλέπαμε τόσο συχνά στο παρελθόν, στις προηγούμενες δεκαετίες, κοντά στην ηλικία των 50, να εμφανίζονται με εικόνα εμφράγματος, όχι αυτή την κλασική τυπική εικόνα της δημιουργίας του θρόμβου λόγω της αθερωματικής πλάκας, παρά λόγω έντονου σπασμού και τραυματισμού του τυχώματος του Αγίου. Αυτό φαίνεται ότι έχει άμεση συσχέτιση με την ζωή, το στρες και φυσικά το τσιγάρο, η νοικοτήνη, η οποία και αυτή επάγει και πυροδοτεί το στρες. Μιλήσατε για τσιγάρο, γιατρέ μου. Δεν είναι αγχολητικό το τσιγάρο. Και το ίδιο ισχύει και για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, το οποίο έχει γίνει κατά κόρον. Σαφώς. Το τσιγάρο πλέον είναι τεκμηριωμένο. Υπάρχει σύσταση από όλες τις επίσημες καρδιολογικές εταιρείες και από τις δύο όχθες του ωκεανού. Το ηλεκτρονικό τσιγάρο φαίνεται ότι έχει λιγότερες βλαβερές συνέπειες σε ό,τι αφορά τους πνεύμονες, όσον αφορά όμως το καρδιαγγειακό, όχι. Η νοικοτήνη είναι αυτή η οποία προκαλεί τον εθισμό, η νοικοτήνη είναι αυτή η οποία προκαλεί αγκιοσύσπαση, η νοικοτήνη είναι αυτή που μπορεί να οδηγήσει σε ένα έμφραγμα του μυοκαρδίου. Συνεπώς, κανείς θα πρέπει το τσιγάρο, την νοικοτήνη, να την βγάλει από την ζωή του. Ξέρω ότι δεν είναι απλό. Υπάρχουν διάφοροι τρόποι, φαρμακευτικοί ή μη φαρμακευτικοί. Κανείς θα πρέπει να απευθυνθεί σε ειδικούς για να πάρει την κατάλληλη υποστήριξη και σε επίπεδο φαρμακολογίας, αλλά και σε επίπεδο ψυχολογικής υποστήριξης, που καμιά φορά χρειάζονται τα άτομα αυτά. Ειδικά οι γυναίκες λέμε δεν κόβει το τσιγάρο για να μην πάρει κιλά. Γιατί κάπως ανοίγει όρεξη, δεν ξέρω. Τώρα μιλάτε σε έναν άνθρωπο που δεν έχω καπνίσει ποτέ στη ζωή μου, γιατρέ μου. Ποτέ. Και πολύ καλά έχετε κάνει. Δεν έχει τύχει δηλαδή, δεν. Το τσιγάρο λοιπόν νομίζω ότι θα πρέπει να αφήσουμε το μήνυμα αυτό, ότι θα πρέπει
το αφήσουμε στην άκρη. Ένας στους 3 που καπνίζουν μπορεί να πάθει καρδιαγγειακό σύμβαμα. Αν κανείς πάθει ένα γεγονός και συνεχίζει να καπνίζει, έχει διπλάσιο κίνδυνο να ξαναπάθει το ίδιο. Μπορεί να αυξήσει την αρτηριακή πίεση, αφού αυξάνει την αντίσταση, μειώνει την ελαστικότητα των αγγείων. Επηρεάζει την αισθητική λειτουργία στους άντρες σε πολύ υψηλό ποσοστό. Είναι σημαντικό. Επίσης, και το οποίο δεν είναι σπάνιο, είναι αρκετά συχνό και υπάρχει ένα ταμπού γύρω από αυτό το θέμα. Στις γυναίκες, ειδικά αυτές οι οποίες κάνουν χρήση αντισυλληπτικών, αυξάνουν τον κίνδυνο θρομβώσεων. Και αν κανείς το μειώνει αυτομάτως έως και 40% τον κίνδυνο να υποστεί ένα καινούριο γεγονός. Γιατί διάβαζα ότι διαφέρει η καρδιά της γυναίκας από του άνδρα. Ισχύει αυτό επιστημονικά? Ότι έχουμε διαφορετική καρδιά οι γυναίκες? Διαφορετική όσον αφορά τη μορφολογία, όχι. Όσον αφορά τις ορμόνες, μέχρι κάποιο επίπεδο, ναι. Οι γυναίκες μέχρι την φάση της εμεινόπαυσης είστε πλούσιες σε ιστρογόνα. Αυτές έχουν καρδιοπροστατευτική δράση. Δράση τόσο ως προς την πρόκληση θρομποεμβολικών γεγονότων, όσο και στην πρόκληση αρτηριακής υπέρτασης. Συνεπώς ή και αριθμιολογικών συμβαμάτων. Ως εκ τούτου, η ειδοποιώς διαφορά νομίζω ότι έχει να κάνει κυρίως με το μεταβολικό και ορμονολογικό προφίλ και όχι τόσο στην ανατομία. Στη διαφορά. Άρα δεν έχουμε εμείς καρδιές αγκινάρες και λιγότερες από εσάς τους άνδρες. Μιλήσατε πριν για αισθητική λειτουργία στους άνδρες. Μετά από κάποια πάθηση της καρδιάς μπορεί να επανέλθει ο ασθενής στην της ασθενείας φυσιολογική κατάσταση, ειδικά στο σεξ? Ναι. Ένας αγκιακός ασθενής είναι φόρου ζωής αγκιακός ασθενής. Η νόσος είναι συστηματική. Δεν είναι τοπική, δεν αφορά μόνο ένα όργανο, είναι συστηματική. Δεν σημαίνει ότι κανείς αν αντιμετωπίσει ένα επεισόδιο με ένα stent έχει λύσει το πρόβλημα της νόσου. Χρειάζεται φαρμακευτική υποστήριξη και ως εκ τούτου η αισθητική δυσλειτουργία αποτελεί ένα πρώιμο σημείο σε πολλές περιπτώσεις εμφάνισης προβλημάτων από την καρδιά. Έχει να κάνει με την παρουσία παραγόντων κινδύνου, όπως είναι το σάχαρος διαβήτης, και φυσικά είναι πολύ παραγωγική. Έχει να κάνει με ορμόνες, όπως είναι ο υποθυροειδισμός, έχει να κάνει με φάρμακα, μερικά από τα καρδιολογικά μπορεί να το προκαλέσουν, και τέλος έχει να κάνει με την ψυχοσύνθεση, την ψυχολογία. Όλα αυτά είναι μια πολυπαραγωγική λοιπόν κατάσταση. Συνεπώς, μετά από ένα επεισόδιο σε κάποιον ο οποίος έχει αισθητική δυσλειτουργία, θα πρέπει να απευθυνθεί σε ειδικές ομάδες γιατρών. Επαναλαμβάνω ότι δεν απευθύνεται μόνο σε καρδιολόγο, χρειάζεται και ουρολογική αξιολόγηση και ορμονολογική, ενδοκρινολογική αξιολόγηση, αλλά και τέλος νευρολογική. Συνεπώς, μπορεί να συνεχίσει τη δραστηριότητά του μετά από ένα επεισόδιο, θέλει όμως πάρα πολύ προσοχή το τι φαρμακευτική αγωγή θα έχει. Υπάρχουν φάρμακα που δίδονται για τη αισθητική δυσλειτουργία, τα οποία αλληλεπιδρούν με τα φάρμακα που χρησιμοποιούμε εμείς και δεν θα πρέπει κανείς να τα παίρνει ταυτόχρονα. Θέλει λοιπόν ιδιαίτερη προσοχή. Μάλιστα. Γιατρέ μου, πολύ συχνά ακούμε ασθένειες της καρδιάς, στις οποίες τοποθετείται αυτό που είπατε, το stent, ο βηματοδότης. Δεν είναι, αν το λέω σωστά. Είναι άλλο ο βηματοδότης και άλλο το stent. Εάν τοποθετηθεί αυτό το μηχάνημα, το stent, επανέρχεται ο ασθενής σε κανονική λειτουργία, μπορεί να κάνει τα πάντα? Ναι. Σαφώς μπορεί να επανέλθει σε κανονικότητα, λαμβάνοντας φυσικά κάποιες παραμέτρους. Θα πρέπει να έχει ένα πλαίσιο ζωής, το οποίο αφορά στη διατροφή του, αφορά στη φαρμακολογία του. Σε αυτό που λέτε δίδεται σε κανονικά, σε υγιείς ανθρώπους. Λέμε, κατά την προσωπική άποψη, ποιότητα ζωής. Μάλιστα. Θα πρέπει να έχει μια ποιότητα στον τρόπο με τον οποίο θα συνεχίσει τη ζωή του. Το stent είναι ένας νάρθικας. Μοιάζει σαν ένα ελαττήριο, το οποίο πάει και τοποθετείται στο σημείο που το αγγείο έχει κλείσει τελείως, έχει φράξει. Διατηρεί το αγγείο ανοιχτό και από εκεί και πέρα ο ασθενής, αν δεν έχει υποστεί κάποιο μείζον επεισόδιο, μεγάλο έμφραγμα που να του έχει προκαλέσει ένα μεγάλο ποσοστό αναπηρίας, μπορεί από εκεί και πέρα να συνεχίζει την καθημερινότητά του, τη ζωή του, σε κανονικούς ρυθμούς, λαμβάνοντας πάντα υπόψη ότι το στρες και η ένταση ακόμα και στο επίπεδο της άσκησης δεν πρέπει να ξεπερνάει το 70 περίπου της 100 των αντοχών, των δυνάμεων. Αυτός είναι ένας κανόνας για όλους. Οτιδήποτε ξεπερνά το μέτρο μπορεί να είναι καταπώνηση για τον οργανισμό. Μάλιστα. Πολύ συχνά παρατηρούμε, γιατρέ, επίσης τον τελευταίο καιρό, να καταραίουν αθλητές.
Νέα παιδιά δηλαδή. Πού οφείλεται αυτό για την όταν λέτε καταραίων, μιλάτε για δηλαδή, εφήβιο μιλάμε για καρδιακό παθαίνουν θάνατο. Καρδιακή προσβολή, στα γήπεδα που παίζουν ποδόσφαιρο, τα παιδιά. Οι αθλητές, είναι πολύ ωραία ερώτηση. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο συσχετίζεται με ορισμένες συνήθως κληρονομικές παθήσεις της καρδιάς. Ορισμένες συγγενείς ανομαλίες της καρδιάς, οι οποίες ή ορισμένες καταστάσεις που συσχετίζονται με την ηλεκτρική δραστηριότητα τελικά της καρδιάς. Ο λόγος που συμβαίνουν αυτά τα επεισόδια κατά βάση στην τελική του έκβαση είναι αριθμιολογικός. Παθαίνουν κοιλιακή ταχυκαρδία, μαρμαριγή και θάνατο. Υπάρχουν λοιπόν κληρονομούμενα νοσήματα, όπως είναι η υπερτροφική μυοκαρδιοπάθεια, η μεγάλη πεπαχισμένη καρδιά. Μεγάλη καρδιά που λέμε. Υπάρχουν λοιπόν κριτήρια και γι' αυτό το λόγο θα πρέπει όλοι οι αθλητές, ειδικά σε επίπεδο πρωταθλητισμού, να υποβάλλονται σε εξονυχιστικό έλεγχο που αφορά στη λήψη ιστορικού ατομικού, οικογενειακού, αναζήτηση αντίστοιχων συμβαμάτων σε πρώτου, δευτέρου και τρίτου βαθμού συγγενείς τους. Δηλαδή, θα πρέπει να πηγαίνουν να τρέχουν πιο πίσω, γιατί δεν σημαίνει ότι αν το πάθει κάποιος θα το πάθει και η επόμενη γενιά. Και φυσικά θα πρέπει να υποβάλλονται σε έλεγχο εργαστηριακό, απεικονιστικό και σε ορισμένες περιπτώσεις και γονιδιακό, προκειμένου να επιβεβαιώσουμε ή να αποκλείσουμε τυχόν υποψία μιας τέτοιας κακόηθης, δυστυχώς για τον οργανισμό, ευτυχώς σπάνιας, δυστυχώς καταστροφικής όμως, για τους αθλητές. Επίσης, γιατρέ, παρατηρούμε ότι τελευταία έχουμε και παθήσεις καρδιάς σε παιδάκια, αρκετά συχνά. Αυτό οφείλεται σε κάποια κληρονομικότητα, όπως λέτε. Δηλαδή, παρατηρούμε ότι υπάρχουν παιδάκια που παθαίνουν προβλήματα στην καρδιά. Πού οφείλεται αυτό, γιατρέ? Υπάρχουν, όπως αναφέραμε, κληρονομικά και νοσήματα και συγγενείς καρδιοπάθειες. Αυτές καλό είναι γρήγορα να διαγιγνώσκονται. Πριν αρχίσει έστω να κάνει κάποια άσκηση το παιδάκι. Πολλά από αυτά μπορούν να γίνουν αντιληπτά ήδη κατά τη διάρκεια της κοίησης. Μπορεί να το καταλάβει. Θα πρέπει εν συνεχεία να απευθύνονται σε ειδικούς. Υπάρχουν ειδικοί που ονομάζονται παιδοκαρδιολόγοι και ευτυχώς στη χώρα μας έχουμε εξαιρετικού κύρους και επίπεδου τέτοιους συναδέλφους και θα πρέπει να απευθύνονται σε αυτούς, σε οργανωμένες δομές, γιατί δεν είναι το σύνηθες, υπάρχει όμως, όπως αναφέρατε, και θα πρέπει να απευθύνονται εκεί. Επίσης υπάρχει μεγάλη επίπτωση όσον αφορά τις μυοκαρδίτιδες και τις περικαρδίτιδες. Αυτό έχει να κάνει και στο γενικό πληθυσμό. Βλέπουμε και στα παιδάκια τέτοιου είδους εκδηλώσεις και έχει να κάνει με το γεγονός ότι αρκετοί ιοί που χαρακτηρίζονται καρδιοτρόποι πάνε και προσβάλλουν την καρδιά και μπορεί να πυροδοτήσουν εν συνεχεία διάφορου είδους συμβάματα και εκδηλώσεις. Άρα σε κάθε περίπτωση, κάθε παιδάκι που υποπτευόμαστε ότι έχει κάποιο πρόβλημα, θα πρέπει να απευθύνεται σε ειδικό, επαναλαμβάνω, παιδοκαρδιολόγο. Γιατρέ μου, ποια είναι τα συμπτώματα που θα πρέπει να μας ανησυχήσουν? Τσιμπήματα στην πλάτη, λέει, έχω καρδιά. Το πιο συχνό σύμπτωμα, αυτό που όλοι γνωρίζουμε, είναι η στιθάγχη. Είναι αυτή η δυσφορία, είναι αυτό το αίσθημα βάρους, κάψους, εδώ το περιγράφουμε εδώ στο στήθος, οπισθοσθερνικά, το οποίο μπορεί να επεκτείνεται ψηλά στον τράχυλο, μπορεί να επεκτείνεται ψηλά στην κοιλιακή χώρα στο επιγάστριο, μπορεί να αντανακλά στους ώμους ή και στο αριστερό χέρι, αλλά σε κάθε περίπτωση μια τέτοια εκδήλωση, ειδικά όταν συμβαίνει σε συνθήκη στρες, θα πρέπει να ανησυχεί κάποιον και να αναζητά γιατρό προκειμένου να κάνει έλεγχο και προκειμένου να αποκλείσει κάποιο μείζον ή οξύ γεγονός. Άλλο σύμπτωμα είναι η δυσκολία στην αναπνοή, η δύσπνοια. Την περιγράφουν πολλοί σαν δεν μπορώ να πάρω ανάσα, κυρίως στην προσπάθεια. Πολλοί προχωράνε, αναγκάζονται να σταματήσουν για να πάρουν μερικές ανάσες και να συνεχίσουν. Και αυτό μπορεί να είναι ισοδύναμο στη θάγχηση. Ισοδύναμο δηλαδή μείζωνος προβλήματος από τα εγγεία και όχι μόνο. Αριθμιολογικά συμβάματα, το αίσθημα παλμού, η κολπική μαρμαριγή είναι το συνηθέστερο, ειδικά μετά την ηλικία των 70 ετών, όπου θέλει άμεση προσέγγιση και άνεμηση αντιμετώπιση, λήψη αντιπικτικών για την πρόληψη των αγκιακών εγκεφαλικών επεισοδίων. Υπάρχουν και άλλες εκδηλώσεις όπως είναι η αστάθεια, η ζάλη, τα λιποθυμικά επεισόδια, τα οποία κανείς, και τέλος οι ημικρανίες. Οι ημικρανίες με άβρα, ειδικά όταν συνοδεύονται με άβρα, έχουν ένα πολλαπλάσιο κίνδυνο συνύπαρξης
ισκαιμικών συμβαμάτων και προβλημάτων από την καρδιά. Άρα κανείς σε κάθε τέτοια περίπτωση θα πρέπει να, ειδικά αν εμένουν τα συμπτώματα και ανησυχούν κάποιον, θα πρέπει να αναζητά λύση και γνώμη από κάποιον ειδικό. Γιατρέ, επίσης, οι Έλληνες είμαστε λάτρεις των φαρμάκων. Και τον τελευταίο καιρό με τα διάφορα προβλήματα που συμβαίνουν και στη χώρα μας, λάτρεις των ηρεμιστικών φαρμάκων. Πώς αυτά κάνουν κακό στην καρδιά, πώς επηρεάζουν τα ηρεμιστικά, τα αγχολητικά, προφανώς είναι ευεργετικά για κάποιους όταν το παίρνουν όταν πρέπει στο κομμάτι της ψυχικής σφαίρας. Η ψυχική σφαίρα έχει άμεση συσχέτιση με τις οργανικές εκδηλώσεις. Αναφερθήκατε και πρωτήτερα στην λεγόμενη αυτοίαση. Η αυτοίαση έχει να κάνει με την ψυχική σφαίρα. Έχει να κάνει με το φαινόμενο placebo effect. Δηλαδή το ότι λαμβάνει κανείς κάποιο φάρμακο και αυτομάτως λύεται το πρόβλημά του, ακόμα και αν το φάρμακο αυτό είναι ένα νερό ή χάπι χωρίς κάποια ουσία αξιόλογη. Τα ψυχοφάρμακα έχουν επιβαρύνσεις, μπορούν να επηρεάσουν και αρνητικά όμως, και γι' αυτό θα πρέπει κανείς όταν λαμβάνει τέτοιου είδους φάρμακα να περνάει και από κάποιον καρδιολογικό έλεγχο προκειμένου να δει αν συνυπάρχει πρόβλημα, γιατί συχνά συμβαίνει, πρώτον, και δεύτερον, αν τα φάρμακα που του χορηγούνται του δημιουργούν παρενέργειες που έχουν να κάνουν με την καρδιά. Κύριε καθηγητά, να ασχοληθώ λιγάκι πριν περάσουμε και στις ωραίες διαφάνειες που έχετε και να μας πείτε. Καταρχάς, επεμβατική καρδιολογία. Τι ακριβώς είναι ο τομέας σας, η επεμβατική καρδιολογία? Πώς προκύπτει η ιατρική στη ζωή σας? Για πείτε μου λιγάκι έτσι για σας, λίγο, να ψάξουμε λίγο τον Αντώνη το Χαλαπά. Να ξεκινήσουμε με την επεμβατική λοιπόν καρδιολογία. Που είστε στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Στο Ιατρικό Κέντρο Αθηνών. Η επεμβατική καρδιολογία είναι εξειδίκευση της καρδιολογίας, προσπαθεί να λύσει προβλήματα σημαντικά με τη χρήση καθετήρων, με τοπική αναισθησία, χωρίς να χρειάζεται γενική νάρκωση, χωρίς να γίνονται τομές, χωρίς να χρειάζεται ο ασθενής να παραμένει σε εντατικές θεραπείες, γρήγορα, αποτελεσματικά, με πολύ καλό μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα, μπορούμε να παρεμβαίνουμε σε ένα μεγάλο ποσοστό πια από τις διάφορες σημαντικές παθήσεις της καρδιάς, όπως είναι η στεφανία νόσος, όπου πλέον ένα μεγάλο ποσοστό των προβλημάτων στεφανίας νόσου αντιμετωπίζονται με τα stent, με τους καθετήρες, με τα μπαλονάκια, όπως γνωρίζει ο περισσότερος κόσμος, αλλά και προβλήματα πλέον που αφορούν και τις δομικές παθήσεις της καρδιάς, τις λεγόμενες βαλβιδοπάθειες, που έχουν να κάνουν με την εκφύλιση, με τη γύρανση. Μεγαλώνουμε, γερνάει ο πληθυσμός, ανεβαίνει ο μέσος όρος και ως εκ τούτου τα προβλήματα αυτά τα βλέπουμε όλο και πιο συχνά. Η επέμβαση, γιατρέ μου, που γίνεται με το πόδι, αγκιακή επέμβαση, πώς το λέτε, πώς γίνεται αυτό το πράγμα, μπορείτε να μου πείτε? Περνάτε τα καλώδια? Υπάρχει είναι λοιπόν, απίστευτη αυτή. Ναι, πραγματικά είναι εντυπωσιακό. Η εξέλιξη ξεκινάει περίπου από τα μέσα της δεκαετίας του 70, όπου ξεκινάνε οι πρώτες αγκιοπλαστικές. Τη δεκαετία του 80 βλέπουμε τα stent. Έχουν περάσει το 2003 τα φαρμακευτικά stent, αυτά που δεν κλείνουν εύκολα. Τη δεκαετία του 2000 γενικά έχουμε μια επανάσταση και εξέλιξη στο τομέα της καρδιολογίας και στο κομμάτι των αγκίων, αλλά και στο κομμάτι των βαλβιδοπαθειών. Γίνεται με τοπική αναισθησία. Η παρέμβαση, ο ασθενής είναι ξύπνιος, έχουμε επικοινωνία μαζί του, δεν πονάει. Προφανώς, αν είναι αγχωμένος, του δίνουμε κάτι για να τον ηρεμήσουμε, για να μην είναι στρεσαρισμένος. Και από εκεί και πέρα οδηγούμε καθετήρες ατραυματικούς, μυερικών χιλιοστών, που μπορούν και φτάνουν στην καρδιά, χωρίς να δημιουργούν τραυματισμό. Εκεί χορηγούμε συγκεκριμένες ουσίες, αυτές λέγονται σκιαγραφικά. Απεικονίζεται το αγκιακό δίκτυο, τα στεφανία αγκία, γιατί περιβάλλουν την καρδιά σαν στεφάνι. Δεν θέλει μια εξειδίκευση, δεν θέλει. Θέλει μια εμπειρία. Έτσι δεν είναι, δεν είναι πάρα πολύ δύσκολο και λεπτό, γιατρέ, αυτό. Θέλει προσοχή, θέλει προσοχή στη λεπτομέρεια, θέλει στην αίσθηση των κινήσεων και την αίσθηση των χεριών σου και να υπάρχει επικοινωνία του εγκεφάλου, της εικόνας, αυτό που βλέπεις στο monitor, δηλαδή, γιατί ό,τι κάνουμε το βλέπουμε σε ένα monitor που έχουμε απέναντί μας και όλα αυτά μαζί να οδηγήσουν σε ένα τελικό καλό αποτέλεσμα για τον ασθενή. Το εντυπωσιακό σε όλα αυτά είναι ότι χωρίς ο ασθενής να υποφέρει, χωρίς να χρειάζεται μετά να νοσηλεύεται σε εντατικές, την επόμενη μέρα μπορεί να πάει σπίτι του και να συνεχίσει την καθημερινότητά του.
Πώς αποφασίσατε να ασχοληθείτε με την ιατρική? Καταρχήν πιστεύω ότι η ιατρική είναι ένα λειτουργήμα. Νομίζω, δεν το θεωρώ επάγγελμα. Δεν θέλω να σας κάνω κομπλιμέντο, αλλά γενικά όλο σας το ύφος λειτουργήμα μου κάνει. Ναι. Καμιά φορά λίγο πιο σκληροί γιατροί. Ναι. Το δικό σας ύφος μου κάνει λειτουργήμα. Πρέπει να είναι λειτουργήμα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το να μπορείς να προσφέρεις άμεσα αποτελεσματικά βοήθεια. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το να ζητάς το άριστο. Νομίζω ότι όλα αυτά ήταν ένας πυροδοτικός μηχανισμός για να μπω σε αυτό το δρόμο, σε αυτή τη διαδικασία. Και προφανώς καθ' όλη τη διάρκεια της πορείας μου υπήρχαν και σημαντικοί άνθρωποι οι οποίοι βάλαν το λιθαράκι τους, ώστε να ενισχύσω αυτή μου ακριβώς την επιθυμία. Κάνατε σπουδές στην Ελλάδα? Οι πρώτες σπουδές γίνανε στην Ελλάδα. Είχα την τύχη να αποφοιτήσω από την Ιατρική Σχολή των Ιωαννίνων. Θεωρείται λέει, καλύτερη και από των Αθηνών. Θεωρείται μια από τις πολύ καλές ιατρικές σχολές. Εν συνεχεία προχώρησα σε διδακτορική διατριβή από την Ιατρική Σχολή Αθηνών, που είχα την τύχη να συναναστραφώ με εξαιρετικού επίπεδου ανθρώπους. Συνέχισα την ειδικότητά μου στο Γενικό Κρατικό Αθηνών, κάνοντας κομμάτι της καρδιολογίας. Πήρα εξειδίκευση εν συνεχεία στο Emory της Αμερικής, στην Ατλάντα, κάνοντας ένα κομμάτι εξειδίκευσης που έχει να κάνει με το imaging, την απεικόνηση στην καρδιά. Και εν συνεχεία για 4 χρόνια στην Γερμανία, σε ακαδημαϊκό κέντρο, που εκεί εξειδικεύθηκα στο κομμάτι της επεμβατικής καρδιολογίας και πλέον εδώ στην Ελλάδα, προσπαθώντας να βοηθήσουμε, να εφαρμόσουμε όλα αυτά που έχουμε πλέον σαν εμπειρία και για το καλύτερο του κόσμου. Ποιο είναι το επίπεδο των πανεπιστημιακών γιατρών του, κυρία Χαλαπά, των Ευρωπαίων, Αμερικανών, Γερμανών, γιατί τους έχετε γνωρίσει όλους. Λένε ότι οι Έλληνες είσαστε οι καλύτεροι γιατροί. Νομίζω ότι ισχύει αυτό. Νομίζω ότι είναι γεγονός. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που έχει ο Έλληνας γιατρός? Ισχύει ότι η καρδιολογία στην Ελλάδα είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο. Ειδικά τα τελευταία 10 χρόνια νομίζω ότι δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από χώρες που θεωρούνται προηγμένες, που θεωρούνται πιο εύρωστες. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό, που είναι μπροστά στο κομμάτι της έρευνας, στο οποίο δυστυχώς η Ελλάδα, παρά το γεγονός ότι έχει εξαιρετικό δυναμικό και έχει και ανθρώπους με πολύ μεγάλο αριθμό δημοσιεύσεων και μεγάλο αριθμό, δυστυχώς το οικονομικό ένα κομμάτι το οποίο είναι λίγο πίσω μπορεί να αλλάξει. Θέλω να πιστεύω ότι όλη αυτή η κρίση μπορεί να βοηθήσει προς το τομέα αυτό. Ήδη γίνονται τέτοιου είδους κινήσεις και πιστεύω ότι θα αυξηθούν και σε συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα πάντα. Είναι μια καλή σκέψη, η οποία ακούγεται έντονα τελευταία, να γίνει συνεργασία με τον ιδιωτικό τομέα. Νομίζω ότι θα πρέπει κάποια στιγμή να γίνει, θα βοηθήσει πάρα πολύ, θα καλύψει κενά που υπάρχουν στο δημόσιο, δυστυχώς, αλλά είναι γεγονός και αυτό πάντα προς όφελος του κόσμου. Η καρδιολογία λοιπόν είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, δεν έχουμε να ζηλέψουμε τίποτα. Και σε επίπεδο δυναμικού και σε επίπεδο εξοπλισμού και τεχνολογίας. Εννοείται ότι και πανεπιστημιακά, δηλαδή οι πανεπιστημιακές σχολές της Ελλάδος. Έχουμε πολύ υψηλού επίπεδου πανεπιστημιακούς, διακεκριμένους διεθνώς. Δεν χρειάζεται να ονοματίσουμε, γιατί μπορεί να αδικήσουμε, αλλά υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται πολύ ψηλά στη λίστα των ακαδημαϊκών και των ερευνητών σε διεθνή επίπεδο. Να σας θέσω τώρα ένα απλοϊκό ερώτημα. Γιατί τότε οι Έλληνες είναι τόσο κακοπληρωμένοι? Αυτό απευθύνεστε νομίζω σε λάθος άνθρωπο. Σε λάθος άνθρωπο, ναι, δηλαδή. Θα πρέπει να καλέσετε κάποιον άλλον. Δηλαδή δεν είναι κρίμα, γιατρέ, με αυτή την έννοια ότι δηλαδή σπουδάζετε τόσα χρόνια, έχετε μεράκι, είναι κορυφαίοι γιατροί, πάνε στο εξωτερικό και διαπρέπουν. Και εδώ μας μένουμε λίγο πίσω. Ο λόγος που διαπρέπουν είναι ότι έχουμε πολύ υψηλό επίπεδο εκπαίδευσης, βασικής εκπαίδευσης. Βλέπεις πολλούς γιατρούς που τελειώνουν από τα ελληνικά πανεπιστήμια να πηγαίνουν σε κέντρα του εξωτερικού και εκεί πολύ γρήγορα να προσαρμόζονται και να διαπρέπουν. Επομένως, έχουμε ένα υψηλό δίκτυο ευφυΐας στο κομμάτι αυτό. Έχουμε ένα άλλο γνώρισμα ότι έχουμε την ευελιξία.
Οι Ευρωπαίοι έχουν μάθει να δουλεύουν βήμα προς βήμα. Οι Έλληνες έχουμε και το μυαλό μας τη δυνατότητα να είναι πιο ευέλικτο. Αυτό μας βοηθάει πολλές φορές. Και αυτός είναι και ο λόγος που όταν μπαίνουμε σε ένα πλαίσιο λειτουργίας και το ακολουθούμε, αλλά έχοντας αυτή τη δυνατότητα ευελιξίας, μπορούμε να προχωρήσουμε και να καταφέρουμε πράγματα στο εξωτερικό. Και τα καταφέρνουμε. Και νομίζω ότι τα καταφέρνουν και τα καταφέρνουν και πολλοί. Έχουμε λαμπρά ονόματα στην καρδιολογία που αυτή τη στιγμή διαπρέπουν στις Ηνωμένες Πολιτείες ένα πάνελ Ελλήνων επιστημόνων βρίσκεται στους κορυφαίους της Αμερικάνικης καρδιολογικής κοινότητας. Αυτό θα πρέπει να τονιστεί. Είναι απαραίτητο να παρακολουθεί ένας γιατρός συνέδρια, γιατρέ? Νομίζω ότι ένας γιατρός πρέπει εφόρου ζωής να μαθαίνει, να εκπαιδεύεται και να θέλει να εξελίσσεται. Όταν γυρίζετε δηλαδή κατάκοπος στο σπίτι σας, διαβάζετε? Προσπαθώ πάντα να ασχολούμαι με πράγματα που δεν πρόλαβα κατά όλη τη διάρκεια της ημέρας. Να συμπληρώνω κενά και να προσπαθώ να μπω στη λεπτομέρεια σε θέματα που πιθανότατα δεν ξέρω. Ένα άλλο θέμα το οποίο έχει ακουστεί, θα έλεγα, είτε θετικά είτε αρνητικά, θα μου πείτε αν είναι αλήθεια ή μύθος, ότι τα εμβόλια έχουν πειράξει την καρδιά. Ισχύει αυτό ή δεν ισχύει? Δεν νομίζω ότι πρέπει να μπούμε σε αυτή. Νομίζω ότι δεν πρέπει να μπούμε σε αυτή τη συζήτηση καθόλου. Δεν θα έπρεπε να μπούμε. Δεν θα έπρεπε, όχι. Μάλιστα. Τα εμβόλια καλώς έγιναν, έπρεπε να γίνουν και καλώς θα πρέπει οι πληθυσμιακές ομάδες που είναι να εμβολιαστούν να εμβολιάζονται. Να εμβολιάζονται. Γενικά όμως. Σαφώς. Κάνουμε εμβόλια από μικρά παιδιά και δεν μας έχουν περάσει. Έτσι δεν είναι? Τα μικρά παιδιά κάνουν πάρα πολλά εμβόλια. Δεν είναι μόνο. Από μωρά κάνουν εμβόλια στη ζωή μας. Και αυτό μας έχει βοηθήσει όσον αφορά την ποιότητα της υγείας που έχουμε στο δυτικό κόσμο σε αντίθεση με υποανάπτυκτες χώρες. Μάλιστα. Τα εμβόλια, νομίζω... Το εστίασα λιγάκι στα εμβόλια του COVID που ήταν λίγο τα εμβόλια του COVID έγινε ένας δώρος. Νομίζω ότι δεν πρέπει να ανησυχεί ο κόσμος γι' αυτό. Ο κόσμος ο οποίος πρέπει να εμβολιαστεί και υπάρχουν συγκεκριμένες κατηγορίες, θα πρέπει να εμβολιάζονται. Είναι για την προστασία δηλαδή, και για τη συνέχεια. Ποιο είναι το πρώτο σας περιστατικό? Το θυμόσαστε? Νεαρός γιατρός. Νέος είστε πάντα, αλλά λέμε ως νεαρός γιατρός. Ένα από τα περιστατικά ερχόμενος εδώ στην Ελλάδα από το εξωτερικό ήταν όταν μια νεαρή γυναίκα 50 ετών ήρθε με έμφραγμα του μυοκαρδίου στο νοσοκομείο που βρισκόμουν την εποχή εκείνη. Το ενδιαφέρον ήταν ότι έπαθε το έμφραγμα, βρισκόταν κάπου σε βόρεια προάστια, πήρε το μηχανάκι και πήγε μόνη του στο νοσοκομείο. Θηρίο η κοπέλα. Θα έλεγα τυχερή η κοπέλα. Τυχερή η κοπέλα, να πάρει το μηχανάκι με έμφραγμα και να πάει. Ναι. Αυτό ήταν ένα από τα πρώτα περιστατικά. Απλώς όσον αφορά το γεγονός για τους καρδιολόγους που ασχολούνται με αυτά, αλλά μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση ακριβώς ότι μια γυναίκα που ανέβηκε σε ένα μηχανάκι, 50 χρόνια, έφτασε στο νοσοκομείο και μετά από 45 λεπτά είχε αντιμετωπιστεί το πρόβλημα της. Το δυσκολότερο σας περιστατικό? Όλα τα περιστατικά είναι δύσκολα. Δεν νομίζω ότι κανείς πρέπει να τα διακρίνει. Δεν υπάρχει εύκολο περιστατικό. Όλα έχουν ιδιαιτερότητες και θα πρέπει κανείς έτσι να τα προσεγγίζει, έτσι να τα αντιμετωπίζει. Υπάρχουν περιστατικά που μοιάζουν εύκολα και γίνονται δύσκολα και υπάρχουν περιστατικά που μοιάζουν δύσκολα και είναι πολύ εύκολα. Λέω να περάσουμε στις διαφάνειες που μας έχει ετοιμάσει η Πόπη Αναγνώστου, αυτό το λαμπερό κορίτσι με όμορφη καρδιά η Πόπη, και να μου εξηγήσετε τι ακριβώς μας έχετε ετοιμάσει. Είναι μερικές διαφάνειες οι οποίες δείχνουν κάποια στοιχεία επιδημιολογικά. Αυτά λίγο πως πολύ συζητήσαμε. Εδώ είναι μια διαφάνεια που ακριβώς λέει αυτό, ότι τα καρδιαγγειακά νοσήματα είναι η πρώτη αιτία θανάτου στο δυτικό κόσμο. Αν δείτε κανείς το χάρτη, τον επιδημιολογικό αυτό χάρτη που φαίνεται πάνω δεξιά, αν εξαιρέσουμε τις χώρες της Αφρικάνικης Υπήρου και τις χώρες της Κεντρικής Αμερικής, όπου είναι χρωματισμένες με κίτρινο και άρα έχουν μικρή επίπτωση σε καρδιαγγειακά συμβάματα, πράγμα που έχει να κάνει με τον τρόπο ζωής. Με τον τρόπο ζωής τους. Σε όλο τον υπόλοιπο δυτικό κόσμο, στην Ευρώπη, μέσα στην οποία είμαστε κι εμείς, και στις χώρες της Ασίας, τα καρδιαγγειακά είναι η πρώτη αιτία θανάτου. Ένας στους δύο θα καταλήξει λόγω
καρδιαγγειακών συμβαμάτων. Σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, γιατρέ μου, ή Ναι, υπάρχει ναι, κάποια αυτό χώρα στοιχεία... η οποία είναι περισσότερο και άλλη χώρα λιγότερο? Υπάρχουν προφανώς ιδιαιτερότητες, αλλά αυτά αφορά τους χώρες του δυτικού κόσμου, είναι στοιχεία του Παγκοσμίου Οργανισμού Υγείας. Δεν ξέρω τι άλλη διαφάνεια έχουμε ετοιμάσει υπόψη μου. Εδώ είναι ακριβώς ποια είναι τα συνηθέστερα καρδιαγγειακά μετά την ηλικία των 70. Φαίνεται ότι το 2030 η στεφανία νόσος, δηλαδή η νόσος των αγκίων της καρδιάς, θα είναι η πρώτη αιτία θανάτου. Μάλιστα. Οι βαλβιδοπάθειες, με πρώτη και κυριότερη τη στένωση της αορτικής βαλβίδας, θα αποτελεί μία από τις σημαντικότερες αιτίες θανάτου λόγω καρδιάς, και φυσικά τα αγκιακά εγκεφαλικά επεισόδια, στα οποία η αιτιολογία, η πηγή έχει να κάνει με την καρδιά. Οι αριθμίες όπως η κολπική μαρμαριγή είναι μία από αυτές. Ευτυχώς στην Ελλάδα διαθέτουμε αρκετούς εξειδικευμένους επεμβατικούς και μη αριθμιολόγους που μας βοηθούν πάρα πολύ στο κομμάτι της διάγνωσης και αντιμετώπισης. Βλέπω εδώ ότι μιλάτε για μετά τη συνταξιοδότηση. Είναι μια κρίσιμη ηλικία εκεί, γύρω τα 60 με 65, για πολλούς λόγους. Ένας από τους λόγους είναι ότι συσσωρεύονται τα προβλήματα, τα οργανικά προβλήματα. Η αθυρωματική νόσος, όπως φαίνεται και εδώ, που είναι μια εξελικτική νόσος, αρχίζει να εμφανίζεται μετά την τρίτη, τέταρτη δεκαετία της ζωής, και οι εκδηλώσεις της γίνονται εκεί. Στην ηλικία των 50, 60, 65 αρχίζουμε και βλέπουμε. Δεν είναι και λίγο παράγοντας ψυχολογία που μου αναφερθήκατε, ότι βγαίνω στη σύνταξη και πια νιώθω πολύ άσχημα? Είναι η ψυχολογική σφαίρα, και είναι ότι συσσωρεύονται και όλοι αυτοί οι παράγοντες που κρίνονται και χαρακτηρίζονται σαν παράγοντες προδιαθεσικοί για να συμβεί κάτι τέτοιο, όπως είναι η υπέρταση. Όπως είναι ο σαχαρότος διαβήτης. Αυτά συνυπάρχουν σε αυτές τις ηλικίες, και αυτός είναι ένας ακόμα λόγος. Εδώ βλέπω είναι διαδικασία μια διαφάνεια εξέλιξης. Εδώ είναι της αθυρωματικής πλάκας. Εδώ βλέπουμε στη σειρά τον αυλό ενός αγκίου, εγκάρσια κομμένο, όπως τον βλέπουμε δηλαδή, όπου σιγά σιγά προοδευτικά, πηγαίνοντας από αριστερά προς τα δεξιά, αρχίζει και αναπτύσσεται αυτό που ονομάζεται αθυρωματική πλάκα. Είναι αυτό που το μπουρί που πιάνουν τα αγκία στο εσωτερικό τους. Αυτό είναι πλούσιο σε λίπος, και γι' αυτό το χρωματίζουμε σαν κίτρινο. Είναι πλούσιο σε συστατικά λίπους και στοιχεία φλεγμονής. Αυτό λοιπόν σιγά σιγά μεγαλώνει και δημιουργεί στενοτικά αποφρακτικά φαινόμενα στα αγκία. Όταν τα φαινόμενα αυτά είναι σημαντικά, και αυτό σημαίνει πάνω από 60-70% στένωση, τότε αρχίζονται και οι εκδηλώσεις, τα συμπτώματα, κυρίως στην προσπάθεια. Κάποια στιγμή αυτού του είδους η πλάκα μπορεί να ραγεί, να σπάσει και να κάνει αυτό που λέμε έμφραγμα του μυοκαρδίου. Όπου κανείς θα πρέπει να πάει το ταχύτερο σε κέντρο όπου διαθέτει αιμοδυναμικό εργαστήριο προκειμένου να αντιμετωπιστεί. Γι' αυτό υπάρχουν κάποια επαγγέλματα πιο ευάλωτα στις καρδιοπάθειες? Το επάγγελμα του γιατρού είναι ένα από αυτά. Αυτό. Αρκετές ειδικότητες, και ορισμένες μάλιστα λίγο περισσότερο. Επαγγέλματα που έχουν να κάνουν με την οικονομία. Το στρες το οικονομικό. Το στρες. Άνθρωποι που δουλεύουν στο χρηματιστήριο. Μάλιστα. Οι δημοσιογράφοι, σαφώς. Όσοι κινούνται σε επίπεδα υψηλών επίπεδων στρες, είναι ένας ισχυρός επιβαρυντικός παράγοντας, σε συνάρτηση με όλους τους υπόλοιπους παράγοντες που αναφέραμε, την πίεση, το ζάχαρο, τη χολυστερίνη, το τσιγάρο και φυσικά την προδιάθεση, την κληρονομικότητα που έχει κανείς. Κάθε πότε πρέπει να επισκεφτεί κανείς τον καρδιολόγο του? Νομίζω ότι το να κάνει κανείς ένα καρδιολογικό έλεγχο, ένα check-up μετά την ηλικία των 35-40 θα ήταν από 35 και πάνω. 40 θα ήταν σκόπιμο να έχει ένα baseline, μια εικόνα αναφοράς. Από εκεί και πέρα, σε κάθε περίπτωση όπου εμφανίζονται συμπτώματα ή ενοχλήσεις, ανεξαρτήτου ηλικίας, θα πρέπει να απευθύνονται. Όχι γενικά, δηλαδή να πηγαίνει κάθε χρόνο και να κάνει. Κάθε χρόνο χρειάζεται να πηγαίνει κάποιος ο οποίος έχει στο ιστορικό του κάποιο πρόβλημα, με το οποίο πρέπει να το παρακολουθεί. Η στενή παρακολούθηση βοηθάει στη συμμόρφωση. Και η συμμόρφωση βελτιώνει το αποτέλεσμα. Ο Αντώνης ο Χαλαπάς είναι άτομο που συμμορφώνεται? Ναι, σαφώς. Τι κάνετε, πώς χαλαρώνετε? Για πέστε μου λίγο. Ή έχουμε και άλλη διαφάνεια από μου? Πολύ μου αρέσει πως εξελίσσεται αυτή η κουβέντα. Λοιπόν, έχουμε και άλλη διαφάνεια. Έχουμε άλλη μια διαφάνεια. Μετά θα γυρίσουμε σε εσάς. Εδώ είναι αυτό ακριβώς που λέμε έμφραγμα του μυοκαρδίου. Φαίνεται το αγκείο, το οποίο έχει την πλάκα μέσα με κίτρινο αχρωματισμένη. Κάποια στιγμή αυτή η πλάκα ριγνύεται, σπάει, εξελκώνεται. Και εκεί είναι που δημιουργείται το πίγμα, ο θρόμβος. Το οποίο διακόπτει τη ροή
και προκαλεί το έμφραγμα. Γιατί καμιά φορά τα συμπτώματα του στομάχου μοιάζουν με τα συμπτώματα της καρδιάς. Σας λέω τώρα εξιδίων από το σύζυγο που καμιά φορά λέει έχω καρδιά, πάμε στο γιατρό και του λέει δεν είναι τίποτα, πάρτε ένα φαρμακάκι για το στομάχι και δεν έχετε τίποτα. Είναι πολύ συχνό αυτό το φαινόμενο. Ναι. Είναι πάρα πολύ συχνό το φαινόμενο να παρουσιάζουν ο κόσμος δυσπεπτικά ενοχλήματα, τα οποία εντοπίζονται ψηλά στο επιγάστριο και όπου η προέλευσή τους είναι η καρδιά. Θα πρέπει λοιπόν κάποιος, ειδικά όταν έχει ένα υψηλό ρίσκο, και ποιος είναι αυτός? Αυτός που έχει περάσει κάτι στο παρελθόν, αυτός που έχει συσσωρευμένους παράγοντες κινδύνου και που παρουσιάζει τέτοιες εκδηλώσεις, κυρίως στην προσπάθεια ή μετά από γεύμα, είναι η ονομαζόμενη μεταγευματική στιθάνχη. Αμέσως μετά το φαγητό, ναι. Να απευθύνεται σε γιατρό, σε καρδιολόγο και να κάνει έλεγχο της καρδιάς του και των αγκίων του. Δηλαδή είναι χρήσιμο μετά το φαγητό να κάνουμε μια βόλτα για χώνεψη? Αυτό έχει να κάνει με τον τρόπο της πέψης, δεν έχει να κάνει με το κομμάτι της καρδιάς. Συνεπώς, κόσμος ο οποίος παρουσιάζει εκδηλώσεις μεταγευματικής στιθάνχης, όπως λέμε, ή ενοχλήσεις ψηλά στην κοιλιά, με τη μορφή δυσπεπτικών ενοχλημάτων, στην προσπάθεια καλό είναι να απευθύνεται σε καρδιολόγο. Βλέπω εδώ συμπτώματα, μας λέτε, για τα συμπτώματα μου λέτε. Το πιο σύνηθες είναι η στιθάνχη, την αναφέραμε νωρίτερα, έχει συγκεκριμένη ποιότητα, χαρακτήρα, εντόπιση, επεκτείνεται όπως είπαμε και στον τράχυλο και στην κοιλιά ψηλά, μπορεί να αντανακλά πίσω στην πλάτη, στους ώμους, στο αριστερό χέρι. Έχει ταξινομείται σε διάφορες μορφές ανάλογα με την κλινική, προγνωστική τους και θεραπευτική τους αξία και πρόγνωση, τη λεγόμενη σταθερή στιθάνχη, την ασταθή. Αλλά υπάρχει και αγκιοσυσπαστική στιθάνχη, αυτή που γίνεται έντονος σπασμός των αγκίων και αυτό πυροδοτείται πιο συχνά στις γυναίκες και κυρίως αυτές που έχουν υψηλό στρες. Εδώ τι έχουμε, λοιπόν, διάγνωση στεφανίας νόσου. Ναι. Με ποιο τρόπο λοιπόν μπορεί κανείς να φτάσει στη διάγνωση? Υπάρχουν διάφοροι λειτουργικοί τρόποι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι μπορεί κανείς να αξιολογήσει τη λειτουργία της καρδιάς και έμεσα, χωρίς να έχει δηλαδή άμεση εικόνα των αγκίων της καρδιάς, να εξάγει συμπεράσματα για το αν έχει κάποιο πρόβλημα στα αγκία του. Αυτές οι εξετάσεις έχουν ιδιαιτερότητες. Θα πρέπει να επιλέγονται σωστά, με βάση το προφίλ του ασθενούς. Η κάθε μία από αυτές. Είναι ξεχωριστή περίπτωση, μου λέτε. Και έχουν ένα συγκεκριμένο διαγνωστικό όφελος. Έχουν μια συγκεκριμένη ευαισθησία. Αυτή φτάνει περίπου στο 85 με 90% όταν γίνεται από πολύ εξειδικευμένους ανθρώπους σε κέντρα αναφοράς. Ένας δεύτερος τρόπος είναι να μελετήσουμε την ανατομία των αγκίων. Και την ανατομία μπορεί να τη δει κανείς με επεμβατικό τρόπο. Είναι αυτό που λέμε στεφανιογραφία, η κλασική στεφανιογραφία για την οποία είπαμε προηγούμενα δύο λόγια, είναι όμως και η εξονική. Η οποία ειδικά στους νέους, ειδικά σε αυτούς που δεν έχουν γερασμένα αγκία, μπορεί να φτάσει σε επίπεδα διάγνωσης σχεδόν στο 95%. Μάλιστα, τόσο πολύ. Και εκεί είναι και το target group των ασθενών που θα πρέπει να επιλέγεται. Δηλαδή ένας νέος που θεωρούμε ότι μπορεί να είναι ύποπτος, καλό είναι να προχωρήσει σε έναν έλεγχο και με αξονική στεφανιογραφία. Αναφερθήκατε στην διατροφή, γιατρέ. Το ευλογημένο ελληνικό λαδάκι, λένε, κάνει καλό στην καρδιά. Πανάκριβο πια. Το χρυσάφι κάνει καλό. Δηλαδή, πώς πρέπει να είναι η διατροφή? Η διατροφή, ειδικά σε κάποιον που έχει προδιάθεση, έχει υποστεί κάποιο σύμβαμα, κάποια καρδιαγγειακά συμβάματα στο παρελθόν, θα πρέπει να είναι πλούσια σε φρούτα, σε λαχανικά. Να τι, μου το φέρατε κιόλας. Μου το φέρατε, γιατρέ. Πλούσιες σε φυτικές ίνες, τις οποίες μπορεί κανείς να βρει από τα δημητριακά, ολικής άλεσσος. Η ξηρή καρπή ανάλατη. Όταν είναι περιορισμένοι, έχουν 30 γραμμάρια, μια χούφτα. Περιορίζουν σημαντικά τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. Όλοι οι ξηροί καρποί, γιατρέ. Σαφώς, ναι. Να τα δίνω στον Απόστολο. Τώρα το λέτε πάνω απ' όλα. Όμως με μέτρο, επαναλαμβάνω, θα πρέπει να είναι περιορισμένο η ποσότητα. Μια χουφτίτσα. Το ψάρι. Θα πρέπει να αποφεύγουμε τα τρανσακόρες, τα λιπαρά, αυτά που λέμε στα τηγανιτά. Και κυρίως θα πρέπει να αποφεύγουμε τα λιπαρά. Τα λιπαρά θα πρέπει να αποτελούν ένα... Όχι τελείως. Ειδικά σε κάποιον που είναι υγιής, θέλουμε μια μικρή ποσότητα σε ό,τι αφορά το ποσοστό των ενεργειακών θερμίδων που λαμβάνουμε. Θέλουμε όμως να μην ξεπερνά το 10% αυτών. Μάλιστα. Φυσικά θα πρέπει να αποφεύγουμε τροφές υψηλές σε ενεργειακές θερμίδες.
Τα αναψυκτικά είναι μέσα σε αυτές. Έτσι. Ακόμα και αυτά που είναι με υποκατάστατα της ζάχαρης κλπ. Δεν νομίζω ότι φάνηκε τελικά ότι αυτά κάπου έχουν κάποιο όφελος. Αυτό έχει πρόσφατα αναφερθεί και δημοσιευθεί, νομίζω. Κάνουν κακό, ναι. Το αλάτι θα πρέπει να το περιορίσουμε ως το δυνατόν λιγότερο 5 γραμμάρια το 24ωρο. Ναι. Και φυσικά το αλκοόλ, για το οποίο είπαμε και πριν ότι νομίζω ότι θα πρέπει, ειδικά όταν κάποιος έχει υποστεί κάποιο σύμπτωμα, να το βγάλει τελείως από τη λογική του. Κρέας, η λογική είναι η καθημερινότητά του, η ρουτίνα του. Δεν νομίζω ότι κανείς, αν ξεφύγει μία φορά στο τόσο, θα αλλάξει τη ρουτίνα του. Αλλά η ρουτίνα πρέπει να είναι αυστηρή, πρέπει να είναι πειθαρχημένη και νομίζω ότι πρέπει όλοι να πορευόμαστε έτσι. Και λίγο για το εντελώς αντίθετο, δηλαδή ναι, μεν δίαιτα κλπ. Αλλά υπάρχουν περιπτώσεις, και ειδικά τα νεαρά κορίτσια, βλέποντας τα πρότυπα και τα μοντέλα στις τηλεοράσεις, γιατρέ μου, κάνουν πολύ σκληρές δίαιτες. Αυτό μπορεί να έχει επίπτωση στην καρδιά. Σαφώς. Ναι. Είπαμε το μέτρο, είναι και εδώ νομίζω ένα κομμάτι. Βλέπουμε ακραίες περιπτώσεις, νοσογόνες περιπτώσεις. Χρήζουν ψυχιατρικής υποστήριξης περισσότερες. Νευρικές ανορεξίες, και αυτό έχει νομίζω ανέβει αρκετά. Και οι οποίες δυστυχώς έχουν πολύ ψηλή θνησιμότητα. Είναι πολλές από δεν μπορεί να το ελέγξει. Δύσκολα υποστρέφουν και καταλήγουν. Και τελευταία ξέρετε και πολύ διασημότητες, δηλαδή influencer, διάφορα κορίτσια που βγαίνουν και. Νομίζω είναι καθαρή εκδήλωση στρες όλο αυτό και θέλει εκτίμηση και αξιολόγηση από ειδικούς. Γιατρέ, χόμπι που να κάνουν καλό στην καρδιά μας. Κολύμπι. Κολύμπι. Δεν μπορούμε να κολυμπήσουμε το χειμώνα. Ποδήλατο, τρέξιμο. Ποδήλατο, τρέξιμο. Περπάτημα γρήγορα. Πολεμικές τέχνες. Πολεμικές τέχνες. Πολεμικές τέχνες. Οτιδήποτε έχει αερόβια. Είναι αερόβια μορφής άσκηση, είναι επιθυμητή. Τι άλλο μας έχεις πει, εδώ βλέπω και άλλη διαφάνεια. Είναι η τακτική άσκηση, αυτό που συζητάμε, ότι όταν γίνεται με συστηματικό τρόπο, λειτουργεί ως πολυχάπη. Έχει πολυπαραγωγικές ευεργετικές δράσεις. Ασκήστε, φαίνεται. Προσπαθώ. Με τρέξιμο και με ποδήλατο αυτό. Τρέξιμο, περπάτημα, κολύμπι, προσπαθούμε. Κολύμπι το χειμώνα, κολύμπι. Και κάπου τένις. Και κάπου τένις, αυτό κάνει καλύτερο. Τι άλλη διαφάνεια μας έχεις, Πόπη μου, γλυκιά μου. Τι είπαμε. Τι είπαμε τις διαφάνειες. Ναι, βεβαίως. Ύπνος, να το υπέροχο σκέλος που το ξέχασα τελείως. Πόσες ώρες, τι και πώς για την καρδιά. Είναι η ποιότητα του ύπνου, ο ύπνος χωρίς διακοπή δηλαδή. Η διάρκεια του να είναι 7 ώρες. Έχει ευεργετικά αποτελέσματα. Από 7 ώρες δηλαδή και ύστερα λέτε. 7 ώρες, ναι. 8 ώρες που λέγα πιο πολύ. 7 ώρες είναι ένας μια καλή διάρκεια ύπνου. Νομίζω για κάποιον η καλή ποιότητα και η καλή διάρκεια ύπνου είναι ευεργετική. Μειώνει και το στρες, μειώνει την κατάθλιψη, βοηθάει στο μεταβολικό προφίλ και δημιουργεί και ευεξία σε κάποιο ποσοστό. Καφές, γιατρέ. Καφές. Πόσα καφεδάκια την ημέρα. Κάνει, λέει, καλό στην καρδιά, λέγανε οι πιο παλιοί. Ένας καφές, 2 καφέδες. Ένας καφές μπορεί, ναι. Διαφορά, δηλαδή, καφέδων στιγμιαίος από τον ελληνικό, είναι κάποιος. Ο ελληνικός θεωρείται, νομίζω, ο πιο ή ο λιγότερο. Ο καλύτερος καφές. Ναι. Μάλιστα. Σαφώς. Και καφές. Μάλιστα, γιατρέ. Νομίζω ότι μου τα είπατε όλα τόσο ωραία και τόσο καλά. Να πω κάποιο μήνυμα που θέλετε να περάσετε και ακόμα κάτι που μου έρχεται αυτή τη στιγμή κατά νου είναι οι πολιτικοί που έχουν πολύ στρες, τι πρέπει να κάνουν, γιατρέ. Θα πρέπει να τους δώσετε κάποια συμβουλή. Άσκηση, αν και έχουμε παραδείγματα πολιτικών που φτάσανε τα 100 χρόνια. Ναι. Άσκηση, ξεκούραση ύπνος. Ναι. Όλα αυτά νομίζω ότι είναι και η σωστή διατροφή. Νομίζω ότι η σύγχρονη πολιτική, η πολιτική των νεότερων γενναίων έχουν ένα αυτό μοντέλο ζωής τέτοιο. Δεν ξέρω, νομίζω ότι αθλούνται, μπορεί να αθλούνται και οι σύγχρονοι πολιτικοί. Φαντάζομαι πως ναι. Η άσκηση, έστω και η μικρής διάρκειας άσκηση, από το καθόλου άσκηση είναι ωφέλιμο. Πολύ ωραία. Και αν κανείς δει διάφορα μοντέλα αξιολόγησης κινδύνου ασθενών, αν βάλει εντάξει την άσκηση μέσα στην καθημερινότητά του, μειώνει έως και 25% την πιθανότητα. Καταπληκτικό. Είναι τρομερό αν σκεφτεί κανείς ότι κάνοντας μόνο άσκηση. Το προσδόκιμο ζωής τελευταία έχει μειωθεί. Έχει ανέβει. Υπήρξε μια τάση να σταματήσει. Νομίζω ότι στα επόμενα 10-20 χρόνια ο μέσος όρος ζωής θα έχει φτάσει στα 85 και θα τείνει να το ξεπεράσει αυτό. Μάλιστα. Μιλάμε για τις χώρες του δυτικού κόσμου. Αυτό έχει να κάνει με την εξέλιξη της ιατρικής, της τεχνολογίας, τη δυνατότητα παρέμβασης σε περιστατικά δύσκολα, υψηλού χειρουργικού κινδύνου, με λιγότερο κίνδυνο για τη ζωή των ασθενών παρεμβάσεις.
Δηλαδή, γιατρέ, ξέρετε τι παρατηρώ, ότι η μακροζωία είναι συνήθως σε χώρες, τις ασιατικές χώρες, όπου βλέπουμε τρώνε πάρα πολύ ψάρι και είναι πολύ αδυνατούλοι, δηλαδή είναι λεπτοί άνθρωποι. Παρά τα αυτά, οι Ασιάτες έχουν υψηλά ποσοστά καρδιακών συμβολών. Α, έχουνε, λέτε. Σαφώς. Πώς φτάνουν τα 100 και τα ξεπερνάνε, γιατρέ μου? Υπάρχει και γονιδιακός παράγοντας από πίσω. Έχουμε και εδώ παραδείγματα. Περιοχές, αυτό είναι. Στο ελληνικό υπάρχουν τόποι, περιοχές που έχουν πολύ υψηλούς μέσους όρους. Στην Ικαρία, για παράδειγμα, ναι, γιατρέ, ναι, σωστό, είναι ένας από αυτούς. Η πιθανότητα έχει να κάνει με γονίδια, πιθανότητα έχει να κάνει με τρόπο ζωής. Με τον τρόπο ζωής υπάρχει περίπτωση να είναι και το έδαφος, δηλαδή από αυτά που τρώνε. Η ποιότητα, το τι τρώνε, τα γονίδια που υπάρχουν, όλα αυτά σε συνδυασμό νομίζω ότι ευθύνονται. Και επίσης, γιατρέ μου, κάτι άλλο που μου έρχεται κατά νου τώρα είναι η νηστεία. Κάνουμε νηστεία και μετά ξαφνικά τρώμε. Ναι, υπάρχει η λεγόμενη διαλυματική δίαιτα. Για μιλήστε μου για αυτή τη δίαιτα. Μου είπαν τα κορίτσια έξω, η Τόνια του μακιγιάζ μου λέει πες του για αυτή, γιατί έχει αποτελέσματα. Λέει. Φαίνεται ότι έχει αποτελέσματα, ναι. Δηλαδή να τρώμε μόνο ένα οκτάωρο. Να αφήνουμε τον οργανισμό για κάποιο διάστημα χωρίς διατροφή. Πυροδοτεί το μεταβολισμό και μηχανισμούς όπου αρχίζει να καταναλώνει το δικό του λίπος. Ναι. Αυτό με μηχανισμούς. Δηλαδή ένα οκτάωρο τρώμε, μετά δεν τρώμε τίποτα. Ακριβώς. Και αν πεινάμε, γιατρέ. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι στη δίαιτα γίνεται αρκετός κουβέντες, λόγος, υπάρχουν αρκετές διαφορετικές δίαιτες. Αν κανείς ακολουθήσει το μεσογειακό τρόπο διατροφής. Εξπρές δίαιτες και τέτοια, όχι τόσο νομίζω. Όχι. Οτιδήποτε είναι ακραίο, ξεπερνάει το μέτρο είτε προς τη μια κατεύθυνση, παίρνοντας κιλά, είτε προς την άλλη κατεύθυνση, χάνοντας κιλά, είναι σοκ για τον οργανισμό. Το μέτρον άριστον των αρχαίων ημών προγόνων, γιατρέ μου. Το μέτρον άριστον. Νομίζω η πρόληψη είναι, είναι σημαντικό. Πρόσφατα σε ένα μεγάλο συνέδριο που έγινε και εδώ στη χώρα μας συζητήθηκε το κομμάτι αυτό. Σημαντικά την έχουμε αφήσει λίγο στην άκρη. Συζητάμε μόνο για μεγάλες και καινοτόμες παρεμβάσεις, αλλά υπάρχει και αυτό. Θα πρέπει να μπει στη σκέψη του κόσμου. Μάλιστα. Γιατρέ μου, μου τα είπατε όλα. Δεσμεύεστε να ανανεώσουμε το ραντεβού και να τα λέμε σε τακτά χρονικά διαστήματα για να αναλύουμε μία-μία τις ασθένειες. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καρδιά καλώς κρατεί, γιατρέ. Έτσι δεν είναι? Δικιά μου η χαρά και εγώ ευχαριστώ. Και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και δεσμεύεστε και την ανανέωση του ραντεβού μας. Με μεγάλη χαρά. Κυρίες και κύριοι, την καρδιά μας πάνω απ' όλα. Να είσαστε καλά, καλή συνέχεια υπόλοιπης μέρας και να είμαστε καλά πάνω απ' όλα.